Καλώς ήρθατε. Να σας πω δύο λόγια για αυτό το σχήμα που θα ακούσουμε σήμερα. Είναι ο εκπαιδευτικός όμιλος του Μουσικού Σχολείου Άρτας. Εκπαιδευτικός όμιλος σημαίνει ότι είναι μια ομάδα μαθητών και μαθητριών που κάνουμε πρόβες εκτός σχολικού ωραρίου, τα Σάββατα συνήθως, δίνοντας στα παιδιά εθελοντικά τον προσωπικό τους χρόνο για να ετοιμάζουμε κάποια πράγματα. Σήμερα ετοιμάσαμε ας το πούμε ένα μουσικό δρόμενο για τη Μεγάλη Εβδομάδα. Σε γενικές γραμμές θα ακουστούν κάποια κείμενα από τις ακολουθίες της Εκκλησίας και αυτά τα κείμενα είναι διανθισμένα με κάποια τραγούδια, σύγχρονα τραγούδια, τα οποία κάποια μπορεί να μην τα έχουμε σκεφτεί κιόλας ποτέ ότι αναφέρονται στη Μεγάλη Εβδομάδα. Πιστεύουμε ότι είναι ένα ολοκληρωμένο project που θα σας αρέσει και θα καταφέρουμε να δημιουργήσουμε μια ατμόσφαιρα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Δήμο Αρτέων για τη στήριξη. Αυτό εδώ πέρα που κάνουμε σήμερα είναι στα πλαίσια της Βυζαντινής Εβδομάδας 2024 και ειδικά τον Νίκο τον Αποστολόπουλο για όλη τη συνεργασία όλο αυτόν τον καιρό. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Χαρακλιά, τον Αντιδήμαρχο Πολιτισμού και τον κύριο Παπα-Νικολάου, τον Γενικό Γραμματέα του Δήμου που είναι εδώ σήμερα μαζί μας. Να ευχαριστήσω τον κύριο Καρατζά, τον Δημήτρη και τον Χρυσόστομο που δουλέψαμε πριν για να στήσουμε τον ήχο πάρα πολύ γρήγορα και πολύ νομίζω ότι θα βγει ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και πριν ξεκινήσουμε, ένα λεπτό μόνο ακόμα θα σας πω, επειδή στο μουσικό σχολείο πιστεύουμε ότι το σχολείο δεν τελειώνει όταν τελειώνει στην τρίτη λυκείου, αλλά το σχολείο σας ακολουθεί πάντα. Πάντα το σχολείο σας ακολουθεί. Έτσι νομίζουμε, έτσι πιστεύουμε και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε πραγματικότητα. Σήμερα το πρωί κάναμε μια πρόβα για τα εγκόμια που θα παίξουμε αύριο. Τώρα, επ' ευκαιρία σας λέω και αυτό, ο ψαλτικός χορός του σχολείου, μαζί με τους απόφοιτους όπως κάθε χρόνο, αύριο το βράδυ, μετά το πέρας της ακολουθίας, γύρω στις 10:30 με 11, θα είμαστε στην Αγία Θεοδώρα και θα ψάλουμε όλοι μαζί τα εγκόμια, τις 3 στάσεις των εγκομείων. Σήμερα λοιπόν το πρωί κάναμε μια πρόβα και εγώ κάνω ένα κάλεσμα συνήθως αυτή την εποχή και στους μαθητές του σχολείου και σε όλους που συμμετέχουν στον ψαλτικό χορό ασφαλώς και στους απόφοιτους που αυτή την περίοδο οι περισσότεροι είναι εδώ γιατί έχουν έρθει για Πάσχα. Και κάποια παιδιά έρχονται, θα τους δείτε αύριο, ψέλνουν μαζί μας, θυμούνται τις εποχές που κάναν αυτές τις δράσεις όταν ήταν μαθητές και μαθήτριες και είναι μια συνάντηση έτσι άτυπα το έχουμε κάνει, αλλά έχει γίνει μια συνάντηση, ένα έθιμο να συναντιόμαστε όλοι οι παλιοί μαθητές και μαθήτριες του Μουσικού Σχολείου. Σήμερα λοιπόν ήρθαν κάποια παιδιά απόφοιτοι και απόφοιτες. Μία από τις απόφοιτες μας έχει περάσει στο πανεπιστήμιο πριν από χρόνια, έχει τελειώσει πριν από χρόνια, έχει περάσει στο ιστορικό αρχαιολογικό στα Γιάννενα, έχει τελειώσει το ιστορικό αρχαιολογικό στα Γιάννενα και τώρα κάνει μεταπτυχιακό στη Βυζαντινή Αρχαιολογία. Σήμερα λοιπόν που ειδωθήκαμε, είχαμε την ιδέα όλοι μαζί, αντί να πει κάποιος άλλος κάποια πράγματα για αυτό που κάνουμε εδώ, για το μνημείο, γιατί ένας λόγος που βρισκόμαστε εδώ και παίζουμε σε αυτό το χώρο, είναι να έτσι έρθουμε κοντά και σε αυτά τα υπέροχα μνημεία που έχουμε στην πόλη μας, όπως ο Άγιος Βασίλειος εδώ, αυτή η Βυζαντινή Εκκλησία. Αντί λοιπόν να πω εγώ για παράδειγμα ή κάποιος άλλος που δεν είναι σχετικός δύο πράγματα για το μνημείο, σκεφτήκαμε και είχαμε μια πολύ καλή ιδέα να μας πει δύο πράγματα η Σοφία Μητρογιώργου που θα σας την παρουσιάσω τώρα και θα μας πει που είναι στο μεταπτυχιακό της για τη Βυζαντινή Αρχαιολογία, είναι επαγγελματίας δηλαδή του είδους και θα μας πει δύο πράγματα για το μνημείο εδώ και για γενικώς για την ιστορία του κτλ. Και μετά θα παίξουμε το μικρό αυτό δρόμενο, το οποίο ελπίζουμε να σας αρέσει πολύ. Σοφία. Ο ναός του Αγίου Βασιλείου βρίσκεται στην παλιά συνοικία του Τουρκοπάζαρου της Άρτας για να διακρίνεται από τον Άγιο Βασίλειο της Γέφυρας και λόγω της θέσης του έλαβε το προσωνύμιο της Αγοράς. Αρχικά χρονολογήθηκε στα τέλη του 14ου αιώνα, όμως σύμφωνα με τη νεότερη έρευνα και λόγω των ομοιοτήτων που παρουσιάζει με βυζαντινά μνημεία της εποχής, ο ναός τοποθετείται χρονικά στα τέλη του 13ου αιώνα. Στον περίβολο του ναού ιδρύθηκε το 1662 ανώτερη ελληνική σχολή, γνωστή και ως Σχολή Μανολάκη. Ονομάστηκε έτσι από τον ιδιοκτήτη της, τον πλούσιο Καστοριανό Γουνέμπορο
αρχηγουναρά του Σουλτάνου Μεχμέτ του IV, Φίλιππο Μανολάκη. Η σχολή χτίστηκε με την προτροπή του Πατριάρχη Ιεροσολύμων Νεκταρίου και λειτουργήσε ως το 1821, όταν και κάηκε ο ναός. Σε αυτή δίδαξαν ονομαστοί λόγοι της εποχής, όπως ο Σοφρόνιος Λιχούδης, ο Παΐσιος Μεταξάς και ο Γεράσιμος Παλαδάς. Ασφαλώς, μια τέτοια σχολή προϋπέθεται την ύπαρξη ευρύχωρου περιβόλου, που είχε σίγουρα μεγαλύτερη έκταση από το σημερινό προαύλιο του ναού. Ο ναός ήταν αρχικά μια μονόχωρη ξυλόστελγη βασιλική και λίγο αργότερα, κατά το 14ο ή 15ο αιώνα, προσθέθηκαν στις μακριές πλευρές, δηλαδή νότια και βόρεια, τα παρεκκλήσια των Αγίου Χρυσοστόμου και Αγίου Γρηγορίου. Έτσι, ο ναός τιμά τους τρεις ιεράρχες. Οι τοιχογραφίες στο εσωτερικό του ναού χρονολογούνται το 17ο αιώνα και φέρουν αρκετές φθορές. Εξαιρετικό είδος τέχνης αποτελούν και δύο πύληνες εμφιαλωμένες εικόνες στο ανατολικό αέτομα, έργο του 14ου αιώνα, που αποδίδουν τη Σταύρωση και τους τρεις ιεράρχες. Θα ξεκινήσουμε τώρα, τα παιδιά θα σας τα παρουσιάσω μετά. Αφού παίξουν πρώτα, μετά θα σας παρουσιάσω τα παιδιά ένα-ένα. στη χάρη του γητευτεί, ο άνθρωπος ηρεύει για να γευτεί απ' το ζεστό μου αίμα να γιατρευτεί. Τη μεγαλοβδομάδα κορίξανθη νήρωσε το χωριό μας γεροδαθή που τρώει τον Θεό του για να χαθεί κι ίσως με το χαμό του να αναστηρεί. Στις ανοίξεις στον κόρφο το ζηλευτό ήλιο χρωμό γιορτάνει το σερπετό, φάρμακο το φαρμάκι στον αετό για να πέταξε εκείνος ο συγγραφός. Ένα περάματάρι τον ποταμό, πάρε με μαζί σου στο μισεμό και εκεί στο καταράκτη και στο γκρεμό θα μάθεις
Ερχόμενος ο Κύριος προς το εκούσιον πάθος, της Αποστόλης έλεγεν εν τη οδό, «Ιδού ανεβαίνομεν εις Ιεροσόλυμα, και παραδοθήσεται ο Υιός του ανθρώπου, καθώς γέγραπτε περί αυτού. Δε φταίουν και εμείς και καθαρμένες διανοίες, συμπορευθόμεν αυτό, και συσταυρωθόμεν, και νεκρωθόμεν δι' αυτόν. Τες του βίου ειδονές, είναι και συζήσομεν αυτό, και ακούσομεν βόντος αυτού. Ουκέιτι στην επίγειον Ιερουσαλήμ, δια το παθήν, αλλά ανεβαίνω προς τον πατέρα μου, και πατέρα ημών, και Θεόν μου, και Θεόν ημών, και συνανυψώ ημάς εις την Ιάννο Ιερουσαλήμ, εν τη βασιλεία των ουρανών. Μυσταγωγών σου, Κύριε, τους μαθητάς, εδίδασκες λέγον, «Ω φίλοι οράτε, μη δεις ημάς χωρίσει μου φόβος, ή γαρ πάσχω, αλλά υπέρ του κόσμου. Ήουν σκανδαλίζεστε εν εμή, ου γαρ ήλθον διακονηθήνε, αλλά διακονήσε και δούνε την ψυχή μου λύτρον υπέρ του κόσμου. Ήουν ημείς φίλοι μου εστέ, εμέν ημίστε. Ο θέλων πρώτος είναι, έστω έσχατος, ο δεσπότης ως ο διάκονος. Μείνατε εν εμή, ή να βότριν φέρετε, εγώ γαρ, ημί της ζωής η άμπελος». Εξέδισαν με τα ημάτια μου και ενέδισαν με χλαμίδα κοκκίνη. Έθηκαν επί την κεφαλήν μου στέφανον εξακανθών και επί την δεξιά μου χείρα έδωκαν κάλαμον ή να συντρίψω αυτούς ως σκεύη κεραμαίους.
Τον νότον μου έδωκα εις μαστίγωση, το δε πρόσωπόν μου απεστράφει από εσχήνης εμπτυσμάτων, βήματι Πιλάτου παρέστη και σταυρών υπέμεινα δια την του κόσμου σωτηρίαν. Ήδη βάπτεται κάλαμος αποφάσεως, παρακριτών αδίκων, και Ιησούς δικάζεται και κατακρίνεται σταυρό και πάσχει η κτήσης εν σταυρό καθορώσα των Κύριων. Αλλό φύση σώματος, διεμέ πάσχον αγαθέ, Κύριε δόξαση. Ο αναβαλόμενος φως ως ημάτιον γυμνός, εις κρίσιν ίστατο και εν σιαγόνι ράπισμα εδέξατο υποχειρών έπλασαν. Ο δε παράνομος λαός το σταυρό προσήλωσε των Κύριων της δόξης. Τότε το καταπέτασμα του ναού εσχίστη. Ο ήλιος εσκότασε μη φέρον θεάσαστε Θεόν, υβριζόμενον ον τρέμει τα σύμπαντα. Αυτόν προσκυνήσομεν. Σήμερα, κρεμάτα πυξίλου, που ενίδαση τη γη κρεμάσεις.
Στέφανον εξακανθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών ενεφέλες. Ράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Ήλις προσιλώθη, ο νυμφίος της Εκκλησίας. Λόγχη εκεντήθη, ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ, δείξον ημίν και την ένδοξόν σου Ανάσταση. Επί ξύλου βλέπουσα κρεμάμενον, Χριστέ, σε τον πάντων κτίστην και Θεόν, εις σε ασπόρος τεκούσα, ευώ πικρός. Ιέ μου, τούτο κάλος έτη της μορφής σου, ου φέρω καθοράν σε αδίκως σταυρούμενο, σπεύσον ούν ανάστηθη, όπως είδω καγό σου την εκ νεκρών τριήμερον εξανάσταση. Και τα δικό φωνά
λείψαντα τα ιδιές ακτίνες και το καταπέτασμα του ναού διεραγέν. Το του σωτήρος θανάτο, ο Ιωσήφ Θεασάμενος, προσήλθε το Πιλάτο και καθηκετεύει, λέγον «Δώσ' μη τούτον τον ξένον, τον εκβρέφους ως ξένο ξενορθέντα εν κόσμο. Δώσ' μη τούτον τον ξένον, ον ομόφιλοι μισούντες θανατούσιν ως ξένον. Δώσ' μη τούτον τον ξένον, ον ξενίζομεν βλέπει του θανάτου τον ξένον. Δώσ' μη τούτον τον ξένον, ως της είδεν ξενίζει τους πτωχούς και ξένους. Δώσ' μου τούτον τον ξένον, ον Εβραίοι το φθόνο απεξένωσαν κόσμο. Δώσ' μη τούτον τον ξένον, ή να κρύψω εν τάφο, όσος ξένος ουκ έχει κεφαλή που κλείνει. Δώσ' μη τούτον τον ξένον, ον η μήτηρ καθορώσα νεκροθέντα ευώα. Ω Ιε και Θεέ μου, ή και τα σπλάχνα τη τρώσκομαι, και καρδίαν σπαράτομαι, νεκρόν σε καθορώσα. Αλλά τη Σύ Αναστάση θαρούσα μεγαλή μου. Και τούτη στήνη της λόγης, δισοπών των πιλάτων ο ευσχήμος, λαμβάνει του σωτήρος το σώμα, ο και φόβο εν συνδόνηση, εν Ηλίσσας και Σμύρνη, κατέθετο εν τάφο τον παρέχοντα, πάση ζωήν αιώνιον και το μέγα έλεος. Σε τον αναβαλόμενο, το φως ως περιμάτιο, καθελώνει Ιωσήφ από το ξύλο, συν Νικοδήμο, και θωρίσας νικρών γυμνών άταφων, εσυμπάθη των θηρών των αλαβών, ο διρώμενος έλεγε, «Είμαι γλυκύτατε Ιησού, ον προμικρού ο ήλιος εν σταυρό, κρεμάμεν θεασάμενος, ζώφων περιεβάλλετο, και γη το φόβο ακειμένετο, και διερρήγνει το ναού το καταπέτασμα. Αλληδούν εν βλέπος, διημέ εκουσίως υπερθόντα θάνατο. Πώς εκειδεύσω Θεέ μου, ή πώς συνδώσιν ηλίσω, ποιες σχερσίδε προσψάφσω, τον σώμα Κύριε τον σώμα, ή ποια άσματα μέλψω, εσύ εξόδο εκτήρμων, μεγαλύνω τα πάθη σου, υμνολογώ και τα αφήν σου, συν τη Αναστάση καραυγάζω, Κύριε δόξαση. Συγκατάβαση δοξάζουσε την
Χαίρομαι πάρα πολύ. Τα παιδιά κάναν μια πολύ μεγάλη προσπάθεια και νομίζω ότι αυτό πέρασε και έτσι μας ήταν πολύ μέσα, πολύ συναισθηματικό, πολύ εσωτερικό. Θέλω να σας γνωρίσω λίγο τα παιδιά, έναν που αγωνίστηκαν για να φέρουμε αυτό το αποτέλεσμα. Είναι ο Δημήτρης ο Περιαλάκος στην κιθάρα και στη φωνή. Μην ακουστεί κάποιο όνομα και δεν είναι ωραίο. Λοιπόν, είπαμε ότι είναι ο Δημήτρης ο Περιαλάκος στην κιθάρα και στη φωνή. Ο Κωνσταντίνος ο Καραβασίλης στην κιθάρα και στη φωνή. Η Λουίζα η Βασιλείου στο κανονάκι και στη φωνή. Η Άρτεμις η Πάνου στη λάφτα, στο πολιτικό λαούτο, έτσι και στη φωνή. Η Εύα Ιζίκου στη φωνή. Η Κατερίνα Ινάκου στο φλάουτο και στη φωνή. Η Λαμπρινή Κουτσούπα στο βιολί και στη φωνή. Ο Γεράσιμος ο Γιαννούτσος στο μπάσο και ο Λευτέρης ο Βασιλείου στα κρουστά. Και ασφαλώς να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά την παλιά μας μαθήτρια και απόφοιτο, τη Σοφία τη Μετρογιώργου, που μας έκανε αυτή την υπέροχη εισαγωγή και μας τίμησε με την παρουσία της. Είμαι πολύ συγκινημένος γιατί πρώτον νομίζω ότι αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε πέρασε και το νιώσαμε όλοι, και ασφαλώς είμαι πολύ συγκινημένος γιατί βλέπω από κάτω πρόσωπα παλιούς αποφοίτους μας και απόφοιτές μας, οι οποίες είναι εδώ για Πάσχα, για τις διακοπές και ήρθαν να ακούσουν τους συμμαθητές και τις συμμαθήτριές τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους από καρδιάς. Σας περιμένουμε και σε άλλα πράγματα που θα κάνουμε. Αύριο το βράδυ στις 10:30 με 11 θα είμαστε στην Αγία Θεοδώρα και θα ψάλουμε τις 3 τάσεις των εγκομείων, εκτός ακολουθίας, μετά την ακολουθία, μαζί με τα παιδιά του ψαλτικού χορού, με όλα αυτά τα παιδιά εδώ και άλλα ακόμα, αλλά και με τα παιδιά, τους απόφοιτους και τις απόφοιτες που θα έρθουν. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.